το μικρό εκκλησάκι που είχε χτίσει ο Τυρναβίτης στην αυλή του για να την τιμήσει. Πράγματι, η ιστορία του Τυρνάβου χτίστηκε με πολλές θυσίες και αγώνες και μέσα από το πέρασμα των χρόνων του έδωσαν την ιδιαίτερη φυσιογνωμία του, μοναδική σε ολόκληρο τον Θεσσαλικό κάμπο. Δεν είναι τυχαίο που οι Τυρναβίτες έχουν μια ξεχωριστή προσωπικότητα που συνδυάζει τις υψηλές ιδέες με τη χαρά της ζωής και το μόχθο της καθημερινότητας, τη γη και την καλλιέργεια με τα ιδανικά και το αγωνιστικό πνεύμα. Η Τυρναβίτισσα του χωραφιού και των αγώνων, όπως περιγράφει και ένας Γάλλος περιηγητής. Οι Τυρναβίτες είναι φυσικά ωραίοι, μεγαλόφωνοι και καλόφωνοι, είναι φιλομεθέστεροι από τους άλλους Θεταλούς και έχουν ελληνικό σχολείο. Δουλεύουν αλατζιάδες μεταξύ τους και πολλοί είναι μπασματζίδες, βάφουν και κόκκινα νήματα τα οποία πραγματεύονται σε διάφορα μέρη και απολαμβάνουν καλό κέρδος. Τέλος, είναι ευλαβείς και εις άκρον χαροκόποι και ξεφαντωτικοί, εις τρόπον όπου σπάνια είναι να μην ειδεί την άστουρ να βεί την κρασοπατέρα. Το κρασί και το τσίπουρο είναι καθοριστικά στοιχεία της καθημερινής ζωής του Τυρναβίτη. Η ξεχωριστή μυρωδιά του τσίπουρου, του μοναδικού ποτού των καρδιών όπως το ονομάζουν, ποτίζει όλη την ατμόσφαιρα και μεθά την πολιτεία ολόκληρη από την επιβλητική είσοδό τους μέχρι μέσα, βαθιά, στους πιο απόμακρους μαχαλάδες. Το απόγευμα, μετά τη δουλειά, σε κάθε σχόλη και αργία, χαλαρώνει από την κούραση της ημέρας στα ουζερί και στα τσιπουράδικα, στους ιδιαίτερους τόπους συνάντησης και ξεκούρασης, όπου οι συζητήσεις παίρνουν και δίνουν και δημιουργούνται εστίες για μεγάλες φιλίες και εξέχουσες συναναστροφές. Την κοινωνική ζωή των κατοίκων του Τυρνάβου πλαισιώνει και η μεγάλη αγάπη τους για τα περιστέρια. Πάνω από τους δρόμους και τις πλατείες, ανάμεσα στις στέγες και τα ήσυχα δρομάκια, φτερουγίζουν ανέμελοι οι φτερωτοί φίλοι τους που τους συντροφεύουν στις ώρες της χαράς και της ανάπαυσης. Με ιδιαίτερη φροντίδα οι κάτοικοι τους φιλοξενούν στους περιστερώνες τους που έχουν δημιουργήσει στα σπίτια ή στα κτήματά τους, ενώ πολλές ώρες της ημέρας αφιερώνονται στην ανασχόληση με το μεγάλο πάθος, την εκπαίδευση και την παρακολούθηση των περιστεριών τους. Πράγματι, τα περιστέρια του Τυρνάβου διαθέτουν ξεχωριστές ικανότητες και προσφέρουν ένα θέαμα μοναδικό σε κάθε νεοφερμένο. Η μεγάλη αγάπη για το κρασί και το τσίπουρο έσπρωξε τους Τυρναβίτες από πολύ νωρίς
να πειραματιστούν με διαφορετικές μεθόδους παρασκευής. Μαρτυρίες από τις αρχές του 19ου αιώνα αναφέρονται στην ξεχωριστή γεύση του κρασιού που βγαίνει γρήγορα από τα σταφύλια προτού συμπληρωθεί η ζύμωση. Ανακατεύεται με νερό πριν πολιθεί, αλλά δεν προσμίγεται με σταφίδα όπως τα πτωχά εινοποιεία για να αναχαιτιστεί η οξύτητα κατά τη ζύμωση, ενώ το κρασί, το καλούμενο πυλινός, αρωματίζεται με διάφορα φυτά που του δίνουν μια γεύση μοναδική. Σήμερα η πολύχρονη εμπειρία και η εξέχουσα τέχνη των κρασοπαραγωγών έχει δημιουργήσει μια μοναδική ποικιλία κρασιών που διατίθενται από τον Αγροτικό Εινοποιητικό Συνεταιρισμό Τυρνάβου. Ξεχωρίζουν ο λευκός τοπικός ίνος Θεσσαλικός, το ερυθρό 61, το ροζέ μαϊστράλι, ο λευκός ξηρός ίνος, τα ημίγλικα λευκό και ερυθρό, η ρετσίνα αμπελόφυλλο και ο αρχαϊκός ίνος. Είναι αλήθεια ότι οι Τυρναβίτες δεν απαρνήθηκαν ποτέ τα έθιμα για τις παραδόσεις τους. Αποτελούσαν μάλιστα για αυτούς έναν τρόπο έκφρασης της ελευθερίας που απολάμβαναν εκείνα τα χρόνια από τους Τούρκους. Μέχρι σήμερα οι γιορτές και τα πανηγύρια κατέχουν σημαντική θέση στη ζωή των Τυρναβιτών. Δεν είναι εξάλλου τυχαίο ότι μικροί και μεγάλοι συμμετέχουν στους μορφωτικούς συλλόγους της πόλης και παίρνουν μέρος στην προσπάθεια να διατηρήσουν τη σημαντική πολιτιστική τους κληρονομιά. Δεν είναι λίγα τα στοιχεία από το λαϊκό αυτό πανηγύρι που παραπέμπουν στις πανάρχιες γιορτές των Ελλήνων τα Διονύσια και τα Θερμοφόρια, τα Αφροδίσια και τα Θαργίλια και κυρίως τα Αλόα, μια πρωτόγονη γεωργική γιορτή και πανάρχιη λατρεία που έχει σκοπό να προκαλέσει τη γονιμότητα και την εφορία. Η τοποθεσία όπου βρίσκεται σήμερα ο Τύρναβος ανήκε στη Χώρα, μια πολύ σπουδαίας αρχαίας πόλης